Ο Άντριου Κιν, ένας συγγραφέας ο οποίος έχει μελετήσει τις ψηφιακές τεχνολογίες, είχε δηλώσει ότι περίμενε να εκδημοκρατιστούν τα μέσα, τα ΜΜΕ. Παρ' όλα αυτά απογοητεύτηκε γιατί είναι λίγο τοπικό. Ναι, μεν σου δίνει τη δυνατότητα να νιώσεις την ελευθερία της έκφρασης και του λόγου. Παρ' όλα αυτά, όταν ποντάρουν τόσοι επενδυτές πάνω, με τόσα χρηματικά ποσά από πίσω και budget, σίγουρα αποκλείεται όλη αυτή η ελευθερία να είναι δωρεάν. Παρ' όλα αυτά, οι παρατηρητές των νέων τεχνολογιών, με τα ονόματα να σας πω, ο Πιζάνι και ο Πιουτέ, είναι υπέρ του ίντερνετ, της ενημέρωσης μέσω ίντερνετ, έχοντας στο μυαλό τους ότι θα δημιουργηθεί ένας δικτυακός ατομικισμός. Δηλαδή θα μπορεί ο καθένας να πάρει να γράψει, να ενημερώσει και όλοι θα είναι ίσοι. Δεν θα υπάρχει ούτε Θεός, ούτε αφέντης, ούτε ειδικός. Θα είναι όλοι ίσοι. Η δική μου άποψη πάνω σε αυτό είναι ότι ναι μεν όλοι έχουν το δικαίωμα σε κάτι τόσο ανοιχτό όπως είναι η δημοσιογραφία, η οποία είναι καταγραφή, μάλλον η ειδησιογραφία, η οποία είναι καταγραφή γεγονότων, την οποία μπορείς να απεικονίσεις μέσω του κινητού σου σε μια πορεία ή οτιδήποτε. Παρ' όλα αυτά, χάνουμε τους κανόνες δεοντολογίας, χάνονται οι κανόνες της δημοσιογραφίας όταν όλοι γινόμαστε ίσοι, όταν ο απλός πολίτης γίνεται δημοσιογράφος.